You have very big problem. I have a problem with you. If I lost my job, Yes. you have very big problem after. Λέσβος, παραλία Αμυθύμνης. Ο υπάλληλος ενός τοπικού ξενοδοχείου επιτίθεται εναντίον ενός ερασιτέχνη Βρετανού κάμεραμάν, ο οποίος βιντεοσκοπεί ομάδα σύρων προσφύγων που φτάνουν με φουσκωτό στο νησί από τα τουρκικά παράλια. Σε έξαλλη κατάσταση ο ξενοδοχείο υπάλληλος απειλεί τον Βρετανό και δεν αργεί κυριολεκτικά να βγει από τα ρούχα του. Put the hotel out. I'm not going to say something about hotel. I'm not from. You're saying it? You're saying it. I'm not saying You it. say it. You say I it. asked him if he was from the. It's not from. Το επεισόδιο βιντεοσκοπήθηκε από τον Βρετανό στις 27 Ιουνίου και είναι ένα μικρό δείγμα της εκμετάλλευσης του ανθρώπινου πόνου των προσφύγων που φτάνουν καθημερινά στο νησί από ορισμένους αεριτζίδες και κερδοσκόπους επιχειρηματίες, όπως αποκαλύπτει το Βήμα της Κυριακής. Τα βίσαχτα κυκλώματα, σύμφωνα με το δημοσίευμα, ψαρεύουν πελατεία μεταξύ των εκατοντάδων προσφύγων, οι οποίοι φτάνουν καθημερινά στη Λέσβο, χρεώνοντας διπλή και τριπλή τιμή ένα δωμάτιο. Το όργιο κερδοσκοπίας των επιτίδιων στη Λέσβο διαπίστωσε πριν από λίγες ημέρες και ο βουλευτής του ποταμιού Γρηγόρης Ψαριανός, ο οποίος παραθέριζε στην περιοχή της Πέτρας. Καθημερινά ταξιτζίδες μετατρέπουν σε πιάτσα την παραλία του νησιού, περιμένοντας τα υπερφορτωμένα με πρόσφυγες φουσκωτά που φτάνουν από τα παράλια της Μικράς Ασίας. Υπήρχαν μόνο οδηγοί ταξί, οδηγοί ιδιοκτικών αυτοκινήτων και κάτι φορτηγάκια που μαζεύανε εξολέμβιες μηχανές και προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να πάρουν ό,τι χρήματα μπορούσαν από αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι μετά με τα πόδια ή με ταξί, με πολύ ακριβό κόμιστρο, προσπαθούσαν να κατέβουν από το βόρειο άκρο του νησιού στο λιμάνι της Μυτιλήνης για να μπουν στα πλοία, να έρθουν στον Πειραιά. Κανονικά τα ταξί απαγορεύεται να πάρουν τέτοιους ανθρώπους και να τους μεταφέρουν. Αλλά έχουν συμβεί κάποια πολύ ελάχιστα περιστατικά που κάποιοι ταξιτζίδες έχουν μεταφέρει αυτούς τους ανθρώπους και πιθανόν να παίρνουν και κάποια παραπανήσια λεφτά. Αυτοί οι επιτίδιοι πόσο τους χρεώναν αυτούς τους ανθρώπους? Μπορεί ας πούμε να παίρνουν και 40-50 ευρώ το κεφάλι. Και αν βάζαν μέσα 5 άτομα να τους μεταφέρουν, παίρναν κάποια λεφτά. Ενώ κανονικά εσείς, αν πάρετε ένα ταξί από Μύθυμνα για... Είναι 70 ευρώ. 70 ευρώ όλο το ταξί. Το θράσος των επιτιδίων δεν έχει όριο. Ο Γρηγόρης Ψαριανός κατέγραψε εικόνες με πλιατσικολόγους, όπως λέει, κατοίκους του νησιού, να κλέβουν ακόμα και τις εξολέμβιες βενζινομηχανές από τα φουσκωτά με τα οποία φτάνουν οι πρόσφυγες στη Λέσβο. Αυτό το πράγμα που γινόταν, ένα πλιάτσικο με εξολέμβιες μηχανές από τις βάρκες που τις μάζευαν, έβγαιναν οι βάρκες έξω, λίγο πριν βγουν στην παραλία τις σκίζανε για να βυθιστούν και να είναι διάσωση. Αστυνομικοί και λιμενικοί με μπλόχα και φνηδιαστικές εφόδους συλλαμβάνουν κατά διαστήματα τους επιτίδιους εκμεταλλευτές του ανθρώπινου δράματος που σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να αμαυρώσουν τη συγκλονιστική συμπαράσταση και την αλληλεγγύη των κατοίκων της Λέσβου στις χιλιάδες των προσφύγων που φτάνουν